Το front squat είναι μια κίνηση η οποία μπορεί να γυμνάσει όλο το σώμα. Το βασικότερο στοιχείο το οποίο μπορεί να μας ωφελήσει στην προκειμένη είναι ότι θα μπορέσουμε να γυμνάσουμε τους εκτείνοντες του κορμού ισομετρικά που τους χρειαζόμαστε καθ' όλη τη διάρκεια του stint και ταυτόχρονα θα μπορέσουμε να αυξήσουμε την δύναμη των κάτω άκρων για ό,τι ανάγκες έχουμε στο φρενάρισμα και ούτω καθεξής. Το βασικότερο στοιχείο στο βαθύ κάθισμα, το front squat, είναι να μπορούμε να έχουμε από το ιερό οστό, χαμηλά σπονδυλική στήλη δηλαδή, μέχρι και το κεφάλι μας, δηλαδή όλη αυτή τη μάζα σπονδυλικής στήλης, εντελώς ευθυτενή. Λέγοντας ευθυτενή, εννοούμε σύμφωνα με τις φυσιολογικές καμπυλότητες. Κάτι για το οποίο καλούμαστε να το κάνουμε επιτυχώς καθ' όλη τη διάρκεια της κίνησης. Από τη στιγμή που έχω την μπάρα πάνω μου μέχρι να φτάσω στο τελικό εύρος κίνησης, εγώ πρέπει να μάθω ότι η σπονδυλική μου στήλη επιτρέπεται να κινηθεί στον χώρο, αλλά δεν επιτρέπεται να κινηθεί η ίδια. Δηλαδή, εφόσον κάθομαι όρθιος και την έχω ευθυτενή, να διατηρήσω ακριβώς αυτή τη θέση καθ' όλη τη διάρκεια της κίνησης. Και φυσικά πρέπει να κατανοήσω ότι η αξονική κίνηση στροφική συμβαίνει μόνο στα κυκλάκια, στο ισχύο, το γόντο και την ποδοκνημική. Η σπονδυλική στήλη δεν κινείται καθόλου. Λειτουργεί σαν θάλαμος ανελκυστήρα. Αναποκατεβαίνει αλλά δεν σπάει. Επόμενο μου μέλημα είναι να αποφασίσω τι λαβή θα πάρω. Είτε θα πάρω τη ζόμπι λαβή, δηλαδή να έχω τα χέρια μου μπροστά και ελεύθερα, είτε θα έχω τα χέρια μου γατζωμένα όπως την κάνω εδώ πέρα σαν Ολυμπιακή λαβή που λέμε, ή θα τα σταυρώσω και θα τα περνάω χιαστή για το δεξί μου χέρι στον αριστερό ώμο και για το αριστερό μου χέρι στο δεξιό μου. Το κάθε ένα από αυτά έχει διαφορετική πρόκληση στις ενεργοποιήσεις των μειών. Άμα βάλω το χέρι μου σε χιάζουσα θέση, είναι η πιο εύκολη θέση που μπορώ να λάβω. Όταν πηγαίνω σε Ολυμπιακή λαβή, έχω μεγαλύτερη πρόκληση των εκτινών της θωρακικής μοίρας σπονδυλικής στήλης και της ελαστικότητας του καρπού, των μειών του καρπού. Και η μεγαλύτερη πρόκληση είναι όταν χρησιμοποιώ zombie front squat, που ενεργοποιούνται μια λαβή που προκαλεί στο μέγεθος τους εκτείνοντες της θωρακικής μοίρας σπονδυλικής στήλης και με λίγα κιλά μπορεί να φέρει πολλά αποτελέσματα. Τέλος, απαγορεύεται να μεταφέρω τα γόνατα σε απαγωγή, δηλαδή να συμπλησιάσουν τα δύο γόνατα μεταξύ τους. Θα πρέπει να προσπαθώ με το μυαλό μου να σκέφτομαι ότι τα γόνατα θα πρέπει να είναι πάντα κοντά, δηλαδή όσο πιο από πάνω γίνεται από το θεμέλιο τους, που είναι η ποδοκνημική, το πέλμα.